Καλώς ήρθατε και πάλι στο The Multiverse Show. Τώρα θα κάνουμε ένα filler, το 4,5. Είναι special επεισόδιο για ούφο. Για ούφο με σκούφο. 2 στα 2 κουβάλες σου, εντάξει. Εντάξει, back to Μάλιστα, back. πάρα πολύ εισαγωγή. Έτσι γίνεται να γράψεις επεισόδιο back to back. Είναι ένα επεισόδιο αποκλειστικά για UFO, ελληνιστή άτια, αγνώστου ταυτότητα, υπτάμενα αντικείμενα. Ελληνιστή. Άμα μπορούσα να βάλω μια φωτογραφία σου τώρα, Γιώργο, θα έλεγα ότι είναι πραγματικά ούφο. Το μαλλί σου πετάει εδώ πέρα σε μια κεραία. Έχεις. Μαλάκα στην κεραία μου ισχύει για να πιάνει σήμα. Άκουσα τις γυαλιστερές μας Να πιάνει σήμα καράκλες το υπερπέρα. ήσυχες. Ναι, αυτή τη στιγμή μιλάω με το Atlas 2. Πιάνει σήμα Αν περισμένο. έχουμε το Προμήθειους να πούμε και έχουμε άλλα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ να κάνω Ωραία. ένα ωραίο ξεκίνημα. Λοιπόν, Ναι. Ό,τι πάθαμε. ωραία, λοιπόν. Θα σας πω κάτι πολύ βασικό. Ας πούμε υποθετικά ότι η ανθρώπινη ύπαρξη προέρχεται από άλλους πλανήτες. Δηλαδή θα πω ότι υποθετικά οι αρχαίοι Έλληνες ήταν ένας λαός ο οποίος είχε έρθει ως αποικία στην γη. Όχι, Okay. και θα το βασίσω σε κάποια πράγματα που θα πω τώρα, έτσι. Μιλάμε για theories now, λοιπόν. Ναι. Το έχει ο τίτλος, μπορώ να πω θέλω. Σαν Ανοιχτή κουβέντα. Ανοιχτή κουβέντα θεωριών. Ναι, λοιπόν, θα Δεν, μιλήσω. δεν ήταν μόνο οι Έλληνες που πιστεύουν ότι υπήρχαν Ισχύει, εξωγήινοι. αλλά θα πω κάποια πράγματα που ξέρω για του αρχαίου Έλληνε, γιατί δεν ξέρω για όλου που Οκ. γεννήθηκαν σε αυτή τη γη. Okay. Λοιπόν, θα πω το εξή. Γνωρίζετε γιατί λέγεται η Αττική. Ομολογώ πως όχι. Ωραία, εσύ ξέρει. Όχι, Γιατί για δεν πες. ξέρει. Γιατί από ψηλά η Αθήνα φαίνεται ω Άτι. Κεφάλαια λόγου. Αττική. Α. Ladies and gentlemen, πάρτε το. Δεύτερο. Food for thought. Δεύτερο, έχω διαβάσει σε κάποιες θεωρίες συνωμοσίας ότι οι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν για ένα πλανήτη τον οποίο τον κατονόμαζαν ως πλανήτη σπίτι. Τώρα δεν ξέρω αν ισχύει, μπορεί να ισχύει. Ο πλανήτης αυτός λέγεται Sirius 2. Ο Sirius 2 σωστά. έως προσφάτως δεν είχε ανακαλυφθεί από την NASA, αλλά τον έγραφαν οι αρχαίοι Έλληνες ως ύπαρξή του. Για σκεφτείτε το. Καλό. Παράξενο ύποπτο αυτό. Λες τώρα, οι αρχαίοι Έλληνες είχαν γνωριμίσει το διάστημα. Αμέ. οι Και μαλακίες. έγινε Γιατί λέει, όχι. έγινε λέει σήμερα. Εννοώ τώρα τέλος Οκ, πάντων, μετά από γιατί τόσα όχι. χρόνια, Και σας δίνω την πάσα. Πάμε, παίχτε μπάλα. Οκ, είπες κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον πριν, ότι δεν μιλάνε, Αυτό είναι. Για λέγε. δεν μιλάνε μόνο οι αρχαίοι Έλληνες για εξωγήινους και για τέτοιους Ναι, πολιτισμούς υπάρχουν και άλλες φυλές, όπως οι Αβορίγινες στην Αυστραλία, που μιλάνε για που τέτοια μιλάνε ζωή. για εξωγήινους που κατέβηκαν και να τους δείξουν πώς να... Τους δείξαν κάποιες τεχνικές για να μπορέσουν να επιβιώσουν και τέτοια. Και μιλάνε επίσης και για το νησί του Πάσχα που έχει τα μεγάλα γάλματα, τα μεγάλα κεφάλια. Ναι, που θεωρούν ότι ξέρω εγώ πάλι είναι κατασκευάσματα από κάποιον από τους πιο Ναι, ανεξήγητους ναι, ναι, ναι. πολιτισμούς. Επίσης οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, Καλά, αυτό είναι πολύ mainstream εννοείται το. έτσι, οι αρχαίοι αυτό, Αιγύπτιοι, σίγουρα. οι Ίνκας, οι Ατζέκοι, όλοι αυτοί δηλαδή, υποτίθεται είχαν βοήθεια από εξωγήινους για να κάνουν αυτές τις μεγάλες κατασκευές που κάνανε και τους δείξανε, ξέρω εγώ, όπως στους Αβορίγινες στην Αυστραλία, τρόπους για να επιβιώσουν, για να κάνουν Ναι, τη ζωή οκ. τους πιο εύκολη. Υπάρχουν επίσης και αυτά τα σχέδια κάτω σε διάφορα χωράφια. Νομίζω, ναι, δεν ξέρω ξέρω, τι λες. νομίζω στο Περού είναι αυτά. Όχι, και στην Αμερική υπάρχουν Στην τα Αμερική, σχέδια που ναι. είναι στα χωράφια. Λατινική και, Αμερική. Και υπάρχουν ρε παιδί μου, πώς τα λένε, σαν ιερογλυφικά, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ τη λέξη, που υποτίθεται ότι έχουν γίνει από τον ουρανό γιατί είναι μεγάλα και μόνο από τον ουρανό μπορεί να δεις τι ακριβώς είναι. Απλώς είναι τέλεια γεωμετρικά σχέδια, Ναι, τα ναι. οποία επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλα στις διαστάσεις Να τους. πω και κάτι άλλο. Για πες. Υπάρχουν και επίσης 3 πυραμίδες σε διάφορα σημεία του κόσμου. Α, το Τρεις ξέρω. πυραμίδες, έτσι. Ένα Ναι, είναι ναι. στην Αμερική, ένα είναι κάπου ξέρω, στην Αφρική, άλλο είναι στην Ευρώπη, ξέρω εγώ, έτσι. Νομίζω και στον Αμαζόνιο. θα Κάτι τέτοιο, είναι στον Αμαζόνιο, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτές οι 3 πυραμίδες, άμα τις ενώσεις, φτιάχνουν ένα τέλειο τρίγωνο. Ναι, γιατί όχι. Οπότε είναι απόδειξη ότι, ότι υπήρχαν εξωγήινοι και είχαν επισκεφτεί τον πλανήτη πριν από, αν θέλουμε, χιλιάδες χρόνια. Κοίταξε, αυτό σηκώνει μια γενική συζήτηση για το αν υπήρχαν ή άμα ήταν όντως κατασκευάσματα ανθρώπινα. Άμα ξεκινήσουμε μιλώντας για την Αίγυπτο, ας πούμε, το μόνο μπορούμε να το βασίσουμε και υπάρχει μια τεράστια κουβέντα σχετικά με το άμα έγινε όντως από ανθρώπους ή από κάποιο εξελιγμένο είδος. Το πιο συναρπαστικό και συνταρακτικό είναι ότι έχουν μικρή απόκλιση από αυτά που είχα διαβάσει, με κάτι ελάχιστα χιλιοστά, μοιρών κτλ.
από την ευθυγράμμιση με κάποιους αστερισμούς, θυμάμαι να διαβάζω, οι πυραμίδες. Είναι μια αποτύπωση από τα αστέρια στον Ναι, στον ουρανό. και οι 3 πυραμίδες στην Αίγυπτο, δεν θυμάμαι τώρα, του Χέοπα, όπως λέγοντουσαν, έχουν επίσης μια τέλεια ευθυγράμμιση μεταξύ τους, που ήταν επίσης δύσκολο για τα δεδομένα της εποχής και στο να τις φτιάξουν, το πώς έχουν φτιαχτεί με τις πέτρες, για αυτά που ξέρουμε, αλλά και από γεωμετρικής απόψεως, η τελειότητα δηλαδή που έχουν, αυτό είναι το ύποπτο της υπόθεσης. Και πιστεύαν ότι, με σύγχρονες έρευνες που έχουν γίνει, αφού μιλάμε για αυτά, ότι δεν ήταν απλά τάφη, ότι δεν χρησιμοποιηθήκαν ποτέ σαν τάφη, παρά χρησιμοποιηθήκαν σαν πομπή ενέργειας σε κάποιο άλλο πλανήτη, σε κάποιο άλλο είδος, στέλναν στην ουσία σαν πληροφορίες. Ήταν μια μορφή που δεχόταν και εξέδιδε ενέργεια, τέλος πάντων, έστελνε ενέργεια κάπου. Και υπήρχε πρόσφατα μια έρευνα που είναι πολύ πρόσφατα από κάτι φοιτητές ή τέλος πάντων ερευνητές, τέλος πάντων, όχι Αιγύπτιους. Αιγύπτιους. Δεν ήταν Αιγύπτιους. Που φέρανε ένα νέο πρόγραμμα, τέλος πάντων, που μετρούσε το υπόβαθρο του εδάφους από κάτω και βρήκανε κατασκευές βάθους 800 μέτρων με κάτι σαν σκαλωσιές τύπου Australian Lander, ξέρεις εσύ τι εννοώ, που είναι στα μπάρια κάτω στα κανάλια. Οι Αυστραλέζες που λένε στα μπάρια, στα κανάλια. Ναι. Που καταλήγανε μετά σε μια τεράστια ορθογωνική κατασκευή χιλιόμετρων να εκτείνεται κάτω από τις πυραμίδες, αλλά η Αιγυπτιακή κυβέρνηση είχα διαβάσει ότι απαγόρευε οποιοδήποτε είδους περαιτέρω έρευνα επί του θέματος. Αυτό θυμάμαι να διαβάζω εγώ πρόσφατα. Και υπήρχαν πάντα έτσι, ήταν αρνητική πάντα η Αιγυπτιακή κυβέρνηση, λες, και κάτι ήξερε, αλλά δεν ήθελε να μας δείξει σε εμάς ή στους ερευνητές, δεν θέλανε να το ψάξουν περαιτέρω, γιατί και καλά βεβηλώναν τους νεκρούς. Ναι, θα σου πω κάτι άλλο για τους Αιγύπτιους πάλι. Λέγανε ότι για κάποιους φαραώ των Αιγύπτιων, ότι άμα δεις τις μορφές τους. Ναι, τις μορφές κάποιων φαραώ, των αρχαίων Αιγύπτιων τέλος πάντων, ότι τα κεφάλια τους ήταν λίγο παραμορφωμένα, πιο μεγάλα και υποστηρίζαν ότι ήταν εξωγήινοι. Ναι, υπάρχει μια θεωρία τέτοια, αλλά να ξέρεις ότι αυτή επίσης έχει. Θα σου πω δύο περιστατικά, θα σου πω δύο περιπτώσεις αυτό που λες. Λένε ότι υπήρχε τέλος πάντων, υπάρχουν πολλές κουλτούρες ανά τον κόσμο, ανά τα χρόνια, όπου κάνανε επιμήκυνση κεφαλιού. Ναι, είχε με κεφάλι, με καπέλο. Ναι, δηλαδή στην ουσία δένανε από μικρή ηλικία το κεφάλι. Ακόμη και τους λαιμούς, άμα έχεις δει κάτι αφρικανικές φυλές, τους δένανε με πάρα πολλούς κρίκους με σκοπό να τους επιμικύνουν. Ναι. Επομένως το κεφάλι δεν ήταν, ας πούμε, κάτι εξωγήινο, ήταν στην κουλτούρα τους να το μεγενθύνουν με αυτόν τον τρόπο. Απλά εγώ θέλω να το πάω στην σημερινή εποχή να το πετάξω μπαλάκι από την αρχαία Αιγυπτό. Με παρένθεση να κάνω. Αυτό που λες εσύ και υπάρχουν πολλές θεωρίες είναι για τον Ακενάτον. Εσύ λες τον Ακενάτον, ο οποίος είχε φιλιπρεπή μορφή με περίεργα πόδια, περίεργο σωματότυπο και κεφάλι και λέγανε ότι είναι ένα εξωκοσμικό όν, ένα όν που δεν τέλος πάντων ήταν τύπο ομομιξία με κάποιο άλλο είδος μορφής ζωής και εξωγήινης. Δεν θα μπορούσε να είναι. Για μένα που τα πιστεύω όλα, ναι, θα μπορούσε να είναι. Εκεί καταλήγουμε. Για μένα ναι. Να πω, θα το μπλέξω λίγο το πράγμα. Θέλω να το πετάξω μπαλάκι από την αρχαία Αιγυπτό, να το πετάξω στο σήμερα. Για σκεφτείτε ένα πράγμα απλό. Να θέλανε, και τώρα με θεωρία συνωμοσίας έτσι. Μ' αρέσουν οι θεωρίες. Θεωρητικά, η δική μου είναι κραυγαλαία. Ναι, είναι θέμα, είναι I want to believe. Όλα τα θα ήθελα να πω ότι σκέψου πόσες ταινίες έχουμε δει, παράδειγμα με Alien, με τον Προμηθέα, με τους εξωγήινους, με μυστική ιστορία, με όλα αυτά, και κάποια αναχωρίζονται στο fantasy και καθαρά στη μυθοπλασία, και κάποια άλλα να θέλει απλώς κάποια τάξη, κάποια όρατα στο αρχή, να το πω έτσι, να μας ενημερώσει μέσω της cult κουλτούρας και της pulp fiction, να μας βάλει, να μας εισάγει στο τι πραγματικά θα μπορούσε να έχει συμβεί και στο πόσο πιο διαφορετική είναι η ιστορία μας και η γεανολογία μας ως είδος. Γιατί εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ ότι είμαστε οι μόνοι, δεν μπορώ να σκεφτώ ότι ουδέποτε από την απαρχή των χρόνων κάποιο φιλί, ράτσα, μπλε μαϊμού, όπως θες πες την, να έρθει από την άκρη του γαλαξία και να πει χαίρετε. Δεν συλλέγεται τη δαρβινική θεωρία τώρα, το ότι καταρρίπτεται με αυτό που λες ότι... Καταρχήν εγώ θεωρώ ότι
ως χριστιανός, εγώ τον Δαρβίνο και τον δέχομαι, ξέρω εγώ ότι μπορεί να είναι αυτή η γραμμή, αλλά έχω και στο μυαλό μου την βιβλική αρχή. Ότι έγινε όπως ναι. μας τα πει η βίβλος. Και όταν το πάρουμε θρησκευτικά, έτσι, θρησκευτικής απόψεως, υπήρχε ο Αδάμ και Εύα και τη θρησκεία. Αλλά αυτό είναι πάνω κάτω σαν παραμύθι. Αν το πάρω σε Έλληνας και πάρω την ελληνική μυθολογία αγκαλιά, γκαζέ, και πάμε να συναντήσουμε κάποιον ο οποίος είναι και αποδέχεται μόνο τα βιβλικά διδάγματα, θα πω ξεκάθαρα ότι ναι, υπάρχουν οι 12 εντολές, αλλά υπάρχουν και τα αδελφικά παραγγέλματα. Ναι, τα οποία είναι οδηγίες. Ναι, θα θεωρήσω πως αν θέλω να πω πως δεν υπάρχει Θεός, αν θέλω να το συζητήσω, θα πω ότι θα πάρω τα αδελφικά παραγγέλματα που είναι εντολές ξεκάθαρα ανθρώπινες, ανθρωπιστικές, με καθαρό νου γραμμένες, για το πώς θα μπορούσε να ζήσει η ανθρωπότητα ως νόμοι και τι θα μπορούσε να θεσπίσει το ότι στέκομαι στα δύο πόδια και δεν είμαι τσίτα, στα δέντρα, θα μπορούσα να πω ότι αποδέχομαι τα αδελφικά παραγγέλματα παρά τις 12 εντολές, οι οποίες παρεμπιπτόντως είναι στα αδελφικά παραγγέλματα. Ναι. Απλά ποτέ δεν θα μάθουμε άμα ήταν θεόσταντες, όπως θέλουν να πιστεύουν με βάση τη θρησκεία κάποιοι, ή άμα ήταν ανθρώπινα γραμμένες. Δηλαδή, άμα είναι ανθρώπινα γραμμένες, παραμένουν ανθρώπινα γραμμένες. Το ποιος το είπε αυτό που τις έγραψε, γιατί μιλάμε για τον Μωυσή τώρα, έτσι. Που επίσης ο Μωυσής μου υπήρχε. Θα σας πω κάτι, ωραία. Ενώ εγώ αποδέχομαι τον Χριστό, θα πω ότι ναι, δυσκολεύομαι να αποδεχτώ τον Μωυσή. Ναι. Θα πω ότι αποδέχομαι ότι υπήρχε ο Αδάμ και η Εύα και το μιλιά, το πω έτσι, λαϊκά, αλλά απ' την άλλη δεν αποδέχομαι το Δαρβίνο. Δεν μπορεί, είναι αντικρουόμενα. Είναι αντικρουόμενα και είναι και πολύ διαφορετικά μεταξύ τους. Το πώς κανονικά η λογική, η επιστήμη ας πούμε, λέει ότι το είδος μας δημιουργήθηκε από τύχη. Δηλαδή, εγώ δεν θεωρώ ότι στη φύση υπάρχει τύχη. Υπάρχει όταν είναι όλα στο συμφέρον της ζωής. Όταν δηλαδή μαζεύονται όλα τα ιδανικά στοιχεία ώστε να δημιουργηθεί ζωή, είναι αυτό που λέμε η ζωή πάντα βρίσκει τρόπο. Ναι, ισχύει, αλλά εδώ βρήκε τον τρόπο στη γη, σε κόβω. Ναι. Βρήκε τον τρόπο στη γη, γιατί και στο Σύριο 2 που είπα στην αρχή δεν μπορεί να το βρει. Και γιατί πλέον να μην αποδεχόμαστε ότι υπάρχουν εξωγήινοι, από τη στιγμή που πλέον αποχαρακτηρίζονται έγγραφα και μας λένε ότι οι εξωγήινοι υπάρχουν. Και πρόσφατα βλέπουμε και το Πεντάγωνο, το Αμερικάνικο, να σου λέει να ανοίγει λίγο τα χαρτιά του, να χαλαρώνει, να αποδεσμεύει λίγο το τι θα πει. Το θέμα είναι πόσα χαρτιά έχει και πόσα θέλει να μας δείξει. Σίγουρα δεν θέλει να μας μιλήσει, και εδώ θα ρίξω τον Μπομπ Λαζάρ, λες και είναι εξόντια. Ένα πράγμα έχω ακούσει από κάποια πράγματα σχετικά με εξωγήινη ζωή και αυτά που έχουν αναφέρει από Αμερική λογικά θα ήταν, αλλά πάει καιρός δεν θυμάμαι τι είναι. Αυτό που είχαν πει, κάπως που θυμάμαι να τα αναφέρουν, είναι ότι ο κόσμος δεν θα είναι έτοιμος για αυτό το οποίο πρόκειται να λάβει σαν γνώση και πιστεύω ότι θα κατέρριπτε πάρα πολλά πράγματα. Ναι, φαντάζομαι κυρίως στη θρησκεία και θα γινόταν ένα χάος. Άμα αφαιρεγόταν κάτι παραπάνω από αυτό που έπρεπε. Κοίτα να δεις τι γίνεται. Η θρησκεία, εγώ θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο για πάρα πολύ έχει μπορέσει ως τώρα να εξελιχθεί, να αντέξει, να ελιχθεί στις καταστάσεις και στους καιρούς. Υπάρχει βέβαια και η λεγόμενη ρίση, ότι ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο καθηκόνα και κατομοίωση. Άρα, ένα πράσινο ανθρωπάκι από το πρωί εδώ στην εξώπορτά μου, δεν θα μου σπαγε μόνο, δεν θα με τρόμαζε μόνο, θα έκανε και ένα ντόμινο μέσα μου. Ναι, ισχύει. Αλλά εγώ θα πω και κάτι άλλο. Υπάρχει περίπτωση ως νοήμων άνθρωπος να πω ότι δεν υπάρχουν εξωγήινοι. Υπάρχει περίπτωση να πω ότι είμαι μόνο εγώ. Δεν γίνεται. Αυτό το έλεγα όταν θεωρούσα ότι η γη είναι μόνο ότι ο ήλιος περιστρέφεται γύρω από τη γη, όπως λέγανε. Ναι, μιλάει που θεωρούσαν τον ελιοκεντρισμό. Ότι η γη ήταν το κέντρο του σύμπαντος, ήταν βασικός πυλώνας της θρησκείας τότε και υπήρχαν φυσικά και σταυροφόροι που όποιος έλεγε τον άποδο τον θερίζανε. Ισχύει. Αλλά δεν ξέρω, νομίζω είμαστε ακόμη σαν ανθρώπινο είδος, είμαστε σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο, μοροδιακό στάδιο, σαν είδος, το ξέρετε. Εδώ τσακωνόμαστε για το τι χρώμα έχει ο κάθε άνθρωπος. Σκέψου ένα όρκο που είναι σαν καλαμάρι. Το παράδοξο είναι ότι αποκτήσαμε λογική και συνείδηση σε σχέση με άλλα ζώα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου ξέρεις ποιο θα είναι. Αυτό είναι το μυστήριο της υπόθεσης.
για μένα το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου θα είναι όταν θα ανακαλυφθεί κάποιος εξωγήινος πολιτισμός. Ναι. Θα είναι ένα πράγμα, ότι δεν είμαστε, το μεγαλύτερο κόμπλεξ μας, το έχω δείξει και η pop κουλτούρα, είναι ότι δεν θα μπορούμε να κάνουμε σταυροφορία κατά τους. Όχι, θα είμαστε απολύτως ανίσχυροι και αδύναμοι απέναντι. Το πρόβλημά μας ήταν ότι ξαφνικά δεν θα μπορέσουμε να πάρουμε τα τσεκούρια και τις ματσέτες και να πάμε να τους κυνηγήσουμε σε κανένα άλλο γαλαξία, ξέρω εγώ. Αμέρικα! Ναι, fuck yeah, America. Είναι αλήθεια μας, κυριολεκτικά αυτό. Επίσης, είπες κάτι πολύ σωστό πριν σχετικά με αυτά που μας δείχνουν ταινίες και σειρές και τι θέλουν να μας περάσουν. Εγώ επίσης το πιστεύω, αυτή τη θεωρία, ότι αυτά τα οποία γνωρίζουν κάποιοι, όχι κυβερνήσεις απαραίτητα, αλλά άτομα πίσω από τις κυβερνήσεις, και ελπίζω να μας σκοτώσουν από αυτό το επεισόδιο. Ναι, θα αποκαλύψουμε φοβερά πράγματα. Θα αποκαλύψουμε φοβερά. Ο Λόρενς είναι ούφο. Έχουμε και τρομερή συνοχή στο επεισόδιο. Πάρτε τον. Θεωρώ ότι ίσως όλα αυτά τα οποία μας παρουσιάζουν, όπως οι ταινίες με τα Alien, όλες αυτές οι Αμερικανιές εντός εισαγωγικών. Ο Λόρενς θα κάνει μετάφραση από γήινα σε Alien. Με τερατόμορφες απειλές και πολλά άλλα τέτοια, έτσι, Ναι. με κρυπτοζωολογίες κτλ. Γιατί Όλα ίσως Οι είναι. εξωγήινοι μπορεί να μιλάνε ελληνικά. αρχαία ελληνικά. Ναι. Φαντάζεσαι να κατέβει ένας εξωγήινος κάτω και να σου πει «Έλα ρε μαλάκα, πού είσαι, τι γίνεται». Καλά μου πει. Δεν είδα ό,τι δεν είδα. Ναι, εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι και αρχαία ελληνικά μιλάνε, δεν υπάρχει Έλληνας που να καταφέρει να συνοηθεί μαζί του. Ισχύει. Θεωρώ πάντως ότι όλα αυτά που είπα πριν με τις σειρές και τις ταινίες, ότι και όλα όσα έχουμε ακούσει κατά καιρούς με την pop κουλτούρα, ότι στρώνουν το χαλί για αυτό το οποίο έπεται να έρθει, γιατί θα έρθει η γνώση αυτή κάποια στιγμή. It's coming like winter. Θα έρθει, παιδιά, αυτό να το ξέρετε. Κάτσε. Winter aliens are coming. Ναι. Τα πιστεύω όλα, ωστόσο, όλες τις θεωρίες πιστεύω. Φυσικά, εντάξει. Εμένα με διασκεδάζουν, δεν ξέρω. Απλά με διασκεδάζουν. Φαντάσου να προσγειωθεί Καλά. ένας εξωγήινος και να είναι σαν το Σούπερμαν. Εκεί τι θα γίνει. Εκεί θα γίνει κάτι πάρα πολύ απλό. Κάτι πάρα πολύ απλό. Είτε θα πέσουν να τον φάνε, είτε θα πέσουν να τον θεοποιήσουν. Δεν θα Μάλλον το υπάρχει δεύτερο. σύγχυση. Μάλλον το δεύτερο. Σκέψου ότι κάποιο παρουσιάστηκε και του είπε: Μάγκες, είμαι ο Χριστός, αυτός που περιμένατε, και έχω έρθει να σας σώσω. Και απλά τον σταυρώσαν οι Εβραίοι, ξέρω, που ουσιαστικά ήταν ο λαός του, ας πούμε. Ναι. Ας πούμε. Και τώρα έρχεται ένας τύπος ο οποίος είναι super powerful και πετάει. Θα τον αφήσουν, λέτε. Εδώ ήταν ένα βίντεο προχτές που αποχαρακτηρισμένο λέει: πέταγε ένας επτάμενος δίσκος, θα σου δείξω. Και πήγε ένα μαχητικό αμερικάνικο και του ρίξε πύραυλο. Και ο πύραυλος, φίλε, εξωσακίστηκε. Ναι, το τελευταίο. Λες και δεν τον βρήκε ποτέ. Ναι. Χτύπησε πάνω του και άλλαξε ρότα. Είναι απλά τα πράγματα. Επίσης, πολύ κλασικό είναι από αυτά που βγαίνουν και μας δείχνουν, που είπαμε ξανά, μπορεί να είναι στα μάτια όλα αυτά. Μπορεί να είναι το 1/1000 αυτών που ξέρουν στην Αμερική και σε όλο τον κόσμο οι μυστικές υπηρεσίες και οι άνθρωποι που είπαμε πριν. Το θέμα είναι, ένα κοινό χαρακτηριστικό που έχουν όλα αυτά είναι ότι όχι μόνο έχουν τον τρόπο λογικά να μας αποθήσουν με τεράστια ευκολία, είναι σαν να σε χτυπάει μωρό. Έτσι. Ναι, εμείς θα σας χτυπάμε. Ναι. Εμείς θα είμαστε το μωρό. Εμείς θα είμαστε στο μωρό. Ναι, είναι σαν να χτυπάει ένα Μα μωρό προφανώς. κάποιον ενήλικα. Δηλαδή το έκανε απλά αυτό. Μια φυλή η οποία θα φύγει από τον πλανήτη της και θα πάει σε έναν άλλο πλανήτη, Ναι. χαλαρά δηλαδή, Ναι. λες και βάζει μπροστά το αυτοκίνητο, ξέρω εγώ, να πάω στο σπίτι του γιώργου ξανά μετά, ας πούμε, έτσι. Ναι. Για αυτούς θα είναι σαν να βάζουν απλά μπροστά τα αμάξι τους και να πηγαίνουν. ξέρω εγώ, Πρόσεξε, να πάω το στον αμάξι, βοηθό. ένα χαρακτηριστικό του είναι ότι δεν έχουν θερμότητα. Άμα δείτε τα βίντεο, παιδιά, από αυτά τα ούφο που έχουν βγει τέλος πάντων τώρα τέλος πάντων που εμφανίζονται κατά καιρούς, έχει γίνει πάλι αυτή η ούφο τρέλα που υπήρχε τα 80s και τα 90s. Έτσι, που δεν λέγονται καν ούφο πλέον, λέγονται όχι άτια, Άτια στα λέγονται ελληνικά. UAP. Unidentified Aerial Vehicle. Αυτό είναι το. Τέλος πάντων, UAV. έχουν μια νέα ονομασία. UAV είναι άλλο. Μπορώ να το λέω για μαλακία. Δεν έχουν θερμότητα αυτά. Δηλαδή δεν μπορούν να τα πιάσουν θερμικές κάμερες και πολλές φορές κιόλας δεν τα πιάνουν και οι εξελιγμένες κάμερες του στρατού. Αυτό επίσης μας λέει ότι. Για να σου Μα σύμφωνα με την τεχνολογία που υπάρχει τώρα εδώ στον πλανήτη το δικό μας, όλα δουλεύουν με θερμότητα. Αυτό σου λέω, αυτό είναι το παράδοξο της υπόθεσης. Εντάξει, αυτοί οι άνθρωποι, τέλος πάντων ό,τι είναι, έτσι, αυτοί οι άγνωστοι ας πούμε, έχουν φτιάξει μια τεχνολογία η οποία δεν εκμεταλλεύεται τη θερμική ενέργεια για να αποδώσει έργο. Μπορεί να έχει να κάνει με κάτι που δεν γνωρίζουμε στη φύση σαν άνθρωποι ακόμα και τη χημεία. Ναι, αλλά δηλαδή άγνωστα, όπως είπε για τον Μπομπ Λαζάρ, άγνωστα στοιχεία, άγνωστες τεχνολογίες. Άγνωστα στοιχεία στον περιοδικό πίνακα. Ξέρεις ποιος είναι ο Μπομπ Για Λαζάρ. το δικό μας περιοδικό πίνακα. Να ενημερώσω ποιος είναι ο Μπομπ Λαζάρ για όποιον Ναι, δεν πες. ξέρει. Ο Μπομπ Λαζάρ ήταν ένας τύπος, ο οποίος ήταν μηχανικός, αν δεν κάνω λάθος. Είχε σπουδάσει μηχανική. Ναι, έχει σπουδάσει αυτό το τέτοιο.
Τον είχε πάει στην Area 51, τη γνωστή σε όλους μας, και ουσιαστικά μας είπε ότι η Area 51 είναι σαν βιτρίνα, ήταν κάτι αστείο. Στα 80's. Ναι, στα 80's Που τώρα. κάνανε δοκιμές αεροπλάνα και τέτοια. Τον πήραν από εκεί και τον πήγαν αλλού και του είπανε να πάρει, εδώ είναι ένας δίσκος, του είπανε. Κάμε ένας δίσκος. Τον είχαν χρόνια και του είπανε προσπάθησε να αποκρυπτογραφήσεις πώς λειτουργεί. Και αυτός ο τύπος απλά μπήκε μέσα και προσπάθησε να κάνει ό,τι μπορούσε. Να δει πώς λειτουργεί, να βοηθήσει το όλο πρόγραμμα αυτό, το αμερικάνικο. Να κάνει τι? Να μελετήσει και να αντιγράψει. Το πώς Να και το κάνει γιατί. το αγαπημένο σε όλους μας copy-paste. Σωστά. Έτσι. Και για ποιο λογαριασμό? Για λογαριασμό πιανού? Του Αμερικάνικου στρατού. Φυσικά δεν θα το παίρνανε για να κάνουν τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο από όπλα και να ενισχύσουν την υπεροχή τους στην αμυντική θωράκιση και επιβολή του κράτους τους. Αυτά. Τέλος πάντων, τον μπουζουριάσαν τον Μπομπ Λαζάρ πάντως. Ναι, γιατί είχα δει το ντοκιμαντέρ που είχε βγάλει ο Τζέρεμι Κόρμπελ. Πριν πάει για να μιλήσει για όλα αυτά ο Σον Τζόρτζ Ναπ, που ήταν δημοσιογράφος της εποχής, ο οποίος ασχολήθηκε μετά με την ουφολογία κτλ. Και αν θυμάμαι καλά, έκανε το λάθος, επειδή ήξερε πότε κάνουν τα εντός εισαγωγικών test drive των υπτάμενων δίσκων, που μίλησε για 7 με 9 δίσκους διαφορετικούς έτσι, στα προγράμματα. Ναι, δεν είπε δηλαδή υπάρχει ένας. Όχι, δεν είπε ένας. Και διαφορετικό στυλ όλοι κτλ. Στην ουσία έφερε κάποιους φίλους του, είχα δει στο ντοκιμαντέρ αυτό, να δούνε στην περιοχή αυτή το τι έγινε και έτσι τους βρήκανε και τους μπουζουριάσανε. Και το σημαντικό είναι μετά ότι, και λίγο ύποπτο θα πω εδώ, ότι αυτός ο άνθρωπος καταστράφηκε από κάθε άποψη γιατί δεν βρισκόταν πουθενά στα χαρτιά του κράτους ότι υπήρχε ποτέ σαν άνθρωπος. Έτσι. Δεν υπήρχε ποτέ στο πανεπιστήμιο που φοιτησε όπου ισχυριζόταν ότι φοιτησε τέλος πάντων. Παραβρέθηκε μόνο μέσω μιας εφημερίδας όπου είχε βάλει μια τουρμπίνα αεροπλάνου πάνω στο αμάξι του. Ναι. Και είχε γίνει άρθρο της Έκανε απλά κοινότητας. πειράματα. Της κοινότητας της περιοχής που έμενε δηλαδή. Υπάρχει μέχρι σήμερα, δεν τον καθαρίσανε. Ναι, τον άνθρωπο. δεν τον Αυτό είναι καθαρίσανε το γιατί ύποπτο πήρε της διαστάσεις. Αυτό είναι το ύποπτο της υπόθεσης που φέρνει λίγο κιόλας τις απειλές των ανδρών με τα μαύρα, γιατί έτσι λειτουργούν αυτοί. Δεν σε σκοτώνουν απαραίτητα, απλά σε καταστρέφουν. Υπάρχει μια θεωρία για άντρες με τα μαύρα, αυτές οι τεράστιες ανθρωπόμορφες φιγούρες που είναι έτσι με αχνά χαρακτηριστικά, σαν τον Slenderman. Σκεφτείτε, μικρό στόμα έχουν πει πολλοί που. Κάποιοι που έχουν δει κάτι, έχουν δεχθεί επισκέψεις από αυτούς, οι οποίοι είναι πολύ ευγενικοί, μιλάνε με το σύστημα, αλλά σε απειλούν κιόλας με τον τρόπο τους. Το υπόπτωτο της υπόθεσης είναι ότι αυτός δεν σκοτώθηκε ή εξαφανίστηκε, ζει ο άνθρωπος μέχρι σήμερα, απλά με τη συνεχόμενη αυτή απειλή και ότι κάτι θα συμβεί στη ζωή του αν μιλήσει παραπάνω για κάτι, αν και δεν νομίζω να έχει να πει παραπάνω πράγματα, ρε παιδιά. Βέβαια, εγώ θεωρώ ότι υπάρχει πιθανή μία περίπτωση είναι ότι ο τύπος όντως ήταν, πώς να το πω, ξέφυγε από το σύστημα και λόγω της δημοσιότητας που έδωσε στα πράγματα δεν τον αγγίξαν. Ναι. Γιατί ουσιαστικά θα επιβεβαίωναν αυτά που έλεγε, και υπάρχει και το δεύτερο ότι απλά θεωρώ εγώ τον αμόλυσαν να πει αυτά που έπρεπε να πει και να δώσει τα ψίχουλα που έπρεπε να δώσει. Ουσιαστικά με κάποιο τρόπο γύρω-γύρω η ανθρωπότητα παίρνει πληροφορίες, μαθαίνει πράγματα, αποκαλύπτονται κάποια δεδομένα, αν αυτά μπορεί κάποιος να τα αποδεχτεί ότι ισχύουν στον καθέναν. Σωστά. Ναι, και αυτό γίνεται με τον τρόπο τον οποίο επιλέγουν αυτοί που κινούν τα νήματα πίσω από αυτό. Γιατί... Δεν ξέρω, εγώ το πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι είναι όλα μια συνωμοσία και ότι πολύ απλά θεωρούν ότι θεωρούν αυτοί ότι είτε η ανθρωπότητα δεν είναι έτοιμη να δεχτεί τους εξωγήινους. Την αλήθεια πίσω από τους εξωγήινους. Ναι, αυτό. Δεν ξέρουμε τι είναι. Μπορεί να είναι άνθρωποι. Υπάρχει μια θεωρία που λέει. Sorry που σε διακόψα. Υπάρχει μια θεωρία που λέει ότι οι εξωγήινοι είναι το είδος μας στο μέλλον που απλά βρήκε τρόπο να ταξιδεύει μέσα από σκουλικότρυπες που δεν ξέρουμε τη φύση των μαύρων τρυπών και τι θα πει σκουλικό. Είναι θεωρία. Ναι, μπορεί. Και ταξίδεψε για να παρακολουθήσει στο παρελθόν, ας πούμε, το είδος ή κάτι αντίστοιχο. Εμάς δηλαδή που είμαστε ακόμη σε αυτό το είδος, γιατί ο άνθρωπος, ξαναείπαμε, είμαστε είμαστε ακόμη πολύ νέο είδος στη γη, έτσι. Άμα ρίξουν οι δεινόσαυροι ζήσανε 4,5 εκατομμύρια χρόνια. Ή δις, 4,5 νομίζω εκατομμύρια. Και πολλά άλλα είδη τα οποία εξαφανιστήκαν, έτσι. Εμείς είμαστε το τωρινό, το υπαρκτό, το είδος που κάποια στιγμή θα εμφανιστούμε, άμα με ρωτάτε, αλλά το θέμα είναι μέχρι πού θα εξελιχθούμε. Αυτοί λοιπόν λένε μια θεωρία εξωγήινη ότι είναι σαν ανθρωπάκια, γιατί είμαστε εμείς στο μέλλον που βρήκαμε τρόπο να ταξιδεύουμε με την τεχνολογία που θα έχουμε και τη νέα φυσική που θα ανακαλύπταμε. Και απλά ερχόμαστε και παρακολουθούμε το είδος μας πώς ήταν παλιά κτλ. Γι' αυτό δεν έχουμε έρθει ποτέ σε επαφή κανονική, υποτίθεται,
που να μπορούμε να τους... Ξέρεις, πάντα τους υφτάμενους δίσκους και τις θεάσεις δεν τις φτάνεις. Πάντα είναι κάτι πολύ γρήγορο, πολύ έτσι άειλο, πολύ είναι δεν είναι, μήπως είναι οι Ρώσοι, μήπως είναι οι Αμερικάνοι, μήπως είναι κρυφή τεχνολογία, αλλά ανθρώπινοι δεν ξέρουμε τι είναι. Πολλές θεωρίες υπάρχουν για αυτό. Πάντως, άμα όντως είμαστε στο μέλλον και έχουμε προχωρήσει παρακάτω, θα έπρεπε, άμα ήταν έτοιμη η ανθρωπότητα, δηλαδή να καταλήξω αυτό που πήγα από πριν, ότι μπορεί όντως να υπάρχουν εξωγήινοι, μπορεί να είμαστε εμείς στο μέλλον, όπως λες, ή μπορεί να είναι μια άλλη φυλή, Κάτι άλλο διαφορετικό. μια άλλη φυλή, η οποία όμως να μένει κρυφή από τους κοινούς ανθρώπους, δηλαδή εμάς, από τις μεγάλες δυνάμεις, που δεν μιλάω για τις κυβερνήσεις των κρατών, μιλάω για μια ομάδα ανθρώπων η οποία ελέγχει στην ουσία στο τι γίνεται στο πλανήτη, έτσι. Και μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να έχουν κρίνει ακόμα ακατάλληλο να φανερωθούν οι εξωγήινοι, παύλα εμείς στο μέλλον. Μπορεί. Και να έχουν αμολύσει, όπως είπε Γιώργος πριν, κάποιους ανθρώπους, να προετοιμάσουν σιγά σιγά το έδαφος για μια εμφάνιση εξωγήινου. Ναι. Γιατί είτε μπορεί, άμα εμφανιστεί ένας σωτήρας, όπως είπε ο Γιώργος πριν το παράδειγμα με τον Χριστό, είτε θα τον εκκρεμάσουν, τον σταυρώσουν πάλι, είτε θα τον τιμήσουν σαν Θεό, όπως θα έπρεπε, σαν σωτήρα, έτσι. Οπότε μπορεί να μην είναι ακόμα έτοιμη και η ανθρωπότητα για να αποδεχτεί το γεγονός ότι δεν είναι μόνη της στο γαλαξία ή στο σύμπαν. Υπάρχουν πολλές θεωρίες, απλά εγώ τις πιστεύω όλες γιατί δεν θα σε πάω πολύ μακριά. Θα σου πω μια ιστορία που μου έχει πει η μητέρα μου. Δεν ξέρω αν σας την έχω πει. Σας την έχω πει μάλλον, δεν θυμάμαι. Για πες. Πριν γεννηθώ εγώ το 90, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς πότε ήταν, μπορεί να ήταν και 89, δεν θυμάμαι. Η μητέρα μου είχε βγει με τον αδερφό της, το θείο μου δηλαδή, σε ένα, δεν ξέρω, κάπου να βγουν, να πιούνε και αυτά. Δεν ήταν πιωμένοι, είχαν πάει με τα μάξι και γυρίσανε με τα μάξι. Άρα, και να ξέρετε, σε αυτό που θα πω, η ιστορία είναι και από τους δύο η ίδια ιστορία. Mm-hmm. Και μένανε στον ποταμό, εδώ στην Κέρκυρα. Ναι. Όταν γυρίσανε στο σπίτι που μέναν στον ποταμό τότε με τον παππού μου και τη γιαγιά μου και τους γονείς τους, παρατηρήσαν ένα τεράστιο κυκλικό αντικείμενο, και είναι αληθινή ιστορία αυτό θα σας πω, μάνα μου και θειός μου, έτσι. Το είδανε πάνω από το σπίτι, απλά να μην ακουμπάει κάπου, απλά να αιωρείται, χωρίς να ακούσουν κάτι συγκεκριμένο, απλά το είδανε. Φτάσανε και είδανε δηλαδή πάνω στο σπίτι ένα δισκοειδές, κυκλικό, τέλος πάντων όπως έχουμε ακούσει για τα UFO αντικείμενο, απλά να στέκεται πάνω από το σπίτι. Δεν θυμάμαι τώρα τι υψόμετρο, υπήρχε όμως. Και ο θείος μου, όπως το παρατηρήσανε, του κόψε, δεν ξέρω για ποιο λόγο, και άναψε τα φώτα και τους προβολείς του αυτοκινήτου και έπαιξε με τα φώτα. Έτσι. Έκανε αυτό με τους προβολείς. Αυτό μετά από λίγο, μάλλον βλέποντας το φως, κάπως αντιδρώντας το φως, τι έκανε? Έβγαλε παντού φωτάκια. Δώστε βάση, γιατί η ιστορία αυτή θυμίζει πολύ αυτά που βλέπουμε στο ντοκιμαντέρ. Έβγαλε παντού φωτάκια, δεν είδανε κάποιο εξωγήινο ή κάποια μορφή κάπου από κάποιο παράθυρο, κάτι και αυτά. Είχε παντού φώτα όμως, πολύχρωμα. Και μετά από λίγο, αφού ξεκίνησε να πηγαίνει προς τα πίσω, να φεύγει, προς τα πίσω και προς τα πάνω, ας πούμε κάπως, έβγαλε λευκό καπνό, που επίσης αναφέρεται σε μαρτυρίες, ο λευκός καπνός και το αφόρυγο του πράγματος. Μου πείτε ότι δεν ακούσει ποτέ ήχο σε UFO, γιατί όσα έχω δει εγώ στο ντοκιμαντέρ λένε να μην υπάρχει ήχος πουθενά και για λευκούς καπνούς, έτσι λίγο. Και απλά μετά μου λένε εξαφανίστηκε. Μου έχουν πει την ίδια ιστορία και οι δύο. Ωραίο. Είναι πριν γεννηθώ. Γι' αυτό τα πιστεύω όλα. Γιατί το έχουν δει οι δικοί μου έτσι αυτό το πράγμα. Ωραίο. Σαν UFO, έτσι, μαρτυρία που έχουμε ακούσει και σε ντοκιμαντέρ. Και ακόμη το σκέφτομαι, δηλαδή, μέχρι και σήμερα που μικρότερος μου το είχαν πει και αυτά, τέλος πάντων. Και λέω, εντάξει. Μια χαρά. Γενικά είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να συζητάς για 5-6 μέρες. Είναι σαν το θέμα με τη θρησκεία, πιστεύεις δεν πιστεύεις, έχει να κάνει με σένα. Ναι. Έχει να κάνει με το τι έχεις μέσα σου. Και εντάξει, εγώ θεωρώ ότι είναι λίγο παράλογο να πιστεύει κανείς ότι δεν υπάρχουν εξωγήινοι, UFO, άλλες οντότητες. Θα ήθελα να δω κάτι κι εγώ. Εγώ πιστεύω ότι θα ήταν κοσμοϊστορικό το να δούμε κάτι στη γενιά μας. Τόσος κόσμος. Αν και θεωρώ ότι η γενιά μας είναι η μόνη από τις παλαιότητες που μπορεί να δεχτεί την ύπαρξη και να αποδεχτεί αυτό που βλέπει. Επειδή είμαστε πιο ανοιχτόμυαλοι, τι εννοείς? Σε σχέση με παλιότερα που ήταν πιο κλειστοί. Γενικά, λόγω του ίντερνετ και των social έχει τρέξει πάρα πολύ ο κόσμος. Μπορεί να δούμε πάρα πολλά πράγματα να μην μας ξαφνιάσουν.
Ναι, αλλά υπάρχει πολύ κοροϊδία. Πλέον σαν γενιά είμαστε όπως και οι αμέσως νεότεροι, ότι είμαστε γενιές ανοιχτές σε πολλά θέματα. Ναι, ισχύει αυτό. Και είμαστε και μία από τις τελευταίες θεωρώ γενιές που έχει μία αλφα μόρφωση. Δηλαδή, ό,τι δούμε θα το κριτικάρουμε. Οι επόμενες γενιές, εμείς θα πατήσουμε κάπου για να κάνουμε κριτική. Έτσι πιστεύω δηλαδή. Μπορεί να κάνω λάθος. Ναι, ισχύει Οι αυτό. επόμενες γενιές που ακολουθούν δεν πατάνε πουθενά. Θέλω να πιστεύω πως κάνω λάθος βέβαια. Πιστεύω ότι απλά οι επόμενες γενιές είναι ναι, το αποδέχομαι. Οκ, ναι, πάμε παρακάτω. Το κυριότερο. Απλά θα δουν κάτι και θα το σκρολάρουν. Ναι, σωστά. Θεωρώ. Σωστά, αυτό ισχύει. Δεν είναι... Δυστυχώς, όπως πηγαίνει η τεχνολογία και με το AI και αυτά, γίνεται όλο και πιο δύσκολο να ξεχωρίσει το πραγματικό. Θα γίνει ακόμη πιο δύσκολο να ξεχωρίσει το πραγματικό από το ψεύτικο. Ισχύει. Ήδη μπερδευόμαστε ακόμη κι εμείς σε κάποια πράγματα. Εντάξει, είναι γεγονός αυτό. Πόσο μάλλον για τις μελλοντικές γενιές. Ναι. Αυτό έχω να πω. Δεν θα ξέρουμε πού πάνε τα Πες και τέσσερα. εσύ, παππού Λόρενς, κάτι να μοιραστείς με το νεαρό πλήθος που μας ακούει, λέμε τώρα. Ναι, Χαμός. έχω δει μέσες ηλικίες, είναι μέχρι 45. Ποιος μας ακούει 45 χρόνια. Νομίζω είδα 45. Κάποιος θα κάνει λάθος, πιστεύω στην τέτοια. Αν μας ακούει κάποιος 45χρονος, απλά ας κάνει ένα σχόλιο. Ναι, όντως, σας κάνετε κάποιο σχόλιο σχετικά. Ναι. Έχετε δει εσείς κάτι Όχι, σχετικά και με... ούφο να μην έχετε δει. Απλά γράφετε, είμαι 45 χρόνια, σας ακούω. Ναι, μπράβο, έτσι. Δήλωση. Απλά ας το πει κάποιος. Κοντεύουμε κι εμείς τους άλλους. Τι, μιλάει την αυτός μου. Ο Λόρενς έχει 2 χρόνια μπροστά το ακόμα. 2 χρόνια ρε. Για τα 45. Ποια 45 ρε, ξέρεις πόσο χρόνο είμαι. Α, όχι, 35. Άντε, συγγνώμη, ήταν λάθος στη μετάφραση. Ναι. Μια χαρά. Οκ, τέλος επεισοδίου το έχουμε. Εντάξει, ωραία. Εντάξει, Θα μιλήσουμε εκτενώς για τα άλλη, να είναι σε κάποιες από τις Ναι, ταινίες θα κάνουμε ή ένα το πρόμο Προμηθέα για κάποια άλλη. στιγμή. Κάναμε ένα μισάωρο επεισόδιο τώρα. Ήταν να κάνουμε Filler υποτίθεται. Filler το κάναμε αυτό. Ναι, είπαμε να μιλήσουμε για ένα τετάρτο. Χωρίς συνοχή, χωρίς πρόγραμμα. Ναι. Είναι Αυτό δεν καπάκι ήταν- στο προηγούμενο. Αυτό δεν ήταν Σημαντικό. filler, αυτό ήταν γεμίσαμε πολυεστέρα και προχωρήσαμε. Εδώ σας μίλησε ο μηχανικός της παρέας. Μηχανικός καραβιών, παρακαλώ. Αν βουλιάξει το καράβι σας, φωνάξτε το Λόρενς. Θα σας πει και για θεωρίες για βιβλία Έχει και καλή ταινίες. συζήτηση. Θα σας πω και τη θεωρία για το Kraken, ότι το καράβι θύστηκε από το Kraken. Μήπως ήταν εξωγήινος Μπορεί μήπως- εξωγήινος. ή μήπως όχι. Μπορεί και όχι, μπορεί και ναι. Αυτά από το Σεβάχ, τα λέμε εβδομάδα. Άμα δω τώρα στον δρόμο, στο μεταξυκίνητο, θα σας το αναφέρω πάντα. Άμα δεις κράκεν στον δρόμο, Όχι Όχι πάρε Kraken, άμα δω τηλέφωνο. κανένα δίσκο με φώτα γύρω-γύρω, Να θα βάζει ενημερώσω. Α, εντάξει. Λοιπόν, καλό βράδυ από εμάς. Γεια σας ή καλημέρα ή καληνύχτα, ό,τι και αν είναι, θα τα καλή πούμε στο όρεξη. επόμενο. Από την προχερή και υγρή Κέρκυρα. Υγρή και Η υγρή κυρίως. Γεια σας. Μια...